Αυτό το βίντεο είναι αφιερωμένο σε όλες τις μαμάδες που ζουν την καθημερινότητα τους χωρίς καμία βοήθεια. Όχι γιατί δεν την θέλουν, όχι γιατί δεν επιθυμούν να έχουν κάποια χείρα βοηθείας, αλλά γιατί απλώς δεν υπάρχει γιαγιά που να μπορεί να κρατήσει τα παιδιά για λίγο, να σε ξεκουράσει. Δεν υπάρχει ο παππούς, δεν υπάρχει πεθερά, δεν υπάρχει κανένας άνθρωπος δίπλα για να μοιραστεί τη φόρτιση. Όλα περνάνε από τα χέρια της μαμάς. Και τι χέρια! Χέρια που πολλές φορές τρέμουν από την κούραση. Χέρια που κρατούν στο σπίτι σε ισχυρή ισορροπία. Αλλά ταυτόχρονα χάνουν την ισχυρότητά τους από τις αμέτρητες υποχρεώσεις. Η μέρα της ξεκινάει πριν ξημερώσει και τελειώνει αργά το βράδυ. Είναι αυτή που σηκώνεται πρώτη το πρωί και να ετοιμάσει το πρωινό. Να ντύσει τα παιδιά, να τους δώσει το φαγητό, να τα προετοιμάσει για το σχολείο. Και το βράδυ, όταν όλοι έχουν κοιμηθεί, εκείνη παραμένει ξύπνια για να φροντίσει τα πάντα. Το πλυντήριο, τα πιάτα, τα ρούχα, τις δουλειές του σπιτιού. Αλλά μέσα σε όλα αυτά, κάπου ανάμεσα στην ατέλειωτη λίστα με τα πρέπει, προσπαθεί να βρει λίγα λεπτά για να αναπνεύσει. Αλλά είναι δύσκολο να ανασάνει όταν οι ανάγκες και οι ευθύνες την καταπλακώνουν κάθε μέρα. Δεν εργάζεται έξω, αλλά δουλεύει από το πρωί μέχρι το βράδυ μέσα στο σπίτι. Η βάρδιά της δεν τελειώνει ποτέ. Δεν έχει διαλύματα για φαγητό. Δεν έχει άδεια ασθένειας, δεν έχει Σαββατοκυριακό. Και το χειρότερο απ' όλα, πολλές φορές δεν έχει ούτε κατανόηση. Αν τολμήσει να πει ότι είναι κουρασμένη, θα ακούσει αφού δεν δουλεύεις, τι κάνεις όλη μέρα? Όμως κανείς δεν βλέπει την πραγματικότητα. Κανείς δεν βλέπει την πίεση που νιώθει, το βάρος που σηκώνει κάθε μέρα μόνη της. Είναι εκείνη που διαβάζει τα παιδιά, που τα τρέχει στα φροντιστήρια, που τους διδάσκει το σωστό και το λάθος, την ευγένεια και την αλληλοβοήθεια. Είναι εκείνη που απαντάει 1000 ερωτήσεις την ημέρα. Και ακόμη και όταν δεν έχει πια δυνάμεις, δεν έχει την πολυτέλεια να πει όχι. Δεν συγκρίνεται με καμία άλλη μαμά. Δεν λέει ότι το έργο της είναι το πιο δύσκολο απ' όλα. Απλά λέει την αλήθεια της. Και η αλήθεια της αξίζει να ακουστεί. Γιατί η μαμά, χωρίς βοήθεια, δεν είναι τεμπέλα. Είναι ηρωίδα. Είναι στρατιώτης. Είναι αυτή που δεν παραπονιέται. Γιατί ξέρει ότι αν αρχίσει, ίσως καταρρεύσει από την πίεση. Αλλά καμιά φορά σπάει. Και όταν σπάει είναι ακριβώς εκείνη τη στιγμή που χρειάζεται τη βοήθεια. Την κατανόηση, τον σεβασμό. Αλλά την περισσότερη ώρα είναι εκείνη που κρατάει τα πάντα όρθια. Και αυτή η μαμά είμαι εγώ. Και αν είσαι κι εσύ, θέλω να ξέρεις ότι δεν είσαι μόνη. Ξέρεις ότι το καταλαβαίνω. Το ζω καθημερινά. Είμαστε πολλές. Μην το ξεχνάς ποτέ. Δεν είσαι μόνη σε αυτό. Είμαστε όλες μαζί σε αυτό το ταξίδι. Και όσο δύσκολο και αν είναι, έχουμε τη δύναμη να το αντέξουμε. Για αυτές τις αντιδράσεις που λένε «εάν δεν μπορούσες, μην έκανες παιδιά», δεν είναι όλες για να γίνουν μαμάδες, θα ήθελα να πω το εξής. Δεν υπάρχει κανένα εγχειρίδιο για το τι σημαίνει να είσαι μαμά. Ούτε κανείς μας είναι προετοιμασμένος για το βάρος που φέρει αυτή η θέση. Κάθε μαμά είναι διαφορετική και ο κάθε ένας μας το ζει με το δικό του τρόπο. Η μητρότητα δεν έχει να κάνει με το πόσο τέλεια μπορείς να τα κάνεις όλα ή με το αν πληρώνεσαι γι' αυτό. Έχει να κάνει με το πόση αγάπη και αφοσίωση δίνεις, με το πόσο προσπαθείς να είσαι εκεί για τα παιδιά σου, ακόμα και όταν νιώθεις πως πας. Η μητρότητα δεν είναι κάτι που το επιλέγεις ή το αποφεύγεις εύκολα. Έρχονται στιγμές που η ζωή σε φέρνει σε σημεία που δεν περιμένεις. Και παρόλο που οι δυσκολίες πολλές φορές είναι αμέτρητες, η καρδιά της μάνας δεν μετριέται από το πόσο τέλεια τα καταφέρνει. Για αυτές λοιπόν τις κουβέντες που λέγονται με κριτική, απλά να θυμάστε ότι κάθε μαμά προσπαθεί με τον καλύτερο τρόπο που μπορεί. Και κανείς δεν έχει το δικαίωμα να κρίνει ή να μειώνει αυτή τη σπουδαία προσπάθεια. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Θα τα πούμε σε επόμενο βίντεο.